Ήταν ένας γάτος μαύρος πονηρός, κάθε που ευράδιαζε δίνονταν γαμπρός. Τα μαλλιά του έκανε λίγο κατσαρά και ένα κόκκινο παπιόν φορούσε στην ουρά. Σε κάθε σπίτι πήγαινε όπου έβλεπε καπνό, ζητούσε τα κορίτσια δίθεν για σκοπό, κι αυτές άλλο δεν θέλανε, φορούσαν ηθικά κάλιο με ένα γάτο παρά με κύλαρα. Μα όπως είπα στην αρχή, ο γάτος πονηρός βόλευε τα κορίτσια και γίνονταν καπνός. Με τόση καραπερότητα, αχ να είχα μια στάλια, γεμίσαν τα ιδρύματα με μπασταρδά γάτια. Οι άρχοντες φοβήθηκαν